Χαίρετε. Εγώ είμαι αυτό που είμαι και νόμιζα ότι δεν θα ξανακάνω reading, αλλά μου βγήκε σήμερα, είναι 15 Δεκεμβρίου. Γιορτάζουν οι ελευθερίες, οι ελευθέροι, οι άνθιοι, η Άνθια και η Καρολίνα, που σημαίνει ελεύθερος άνθρωπος. Καρολίνα, το ψάξα. Και μου βγήκε σήμερα έντονα να κάνω ένα reading. Να δούμε λοιπόν, έχω ανακατέψει τις κάρτες και τις έχω κόψει. Να δούμε γιατί τους δίδυμους που βρίσκονται, για τις δίδυμες φλόγες, για τον δίδυμο εννοώ το άτομο με την αρσενική ενέργεια, που υπερισχύει γιατί έχουμε και από τις δύο, και η δίδυμη εννοώ με τη θηλυκή ενέργεια να κυριαρχεί. Και ας δούμε πρώτα τι έχουμε για το δίδυμο. Λοιπόν, ο δίδυμος, όπως πάντα, μου πέφτουν οι κάρτες κάτω. Το έχετε μάθει. Τι έχουμε εδώ. Έχουμε αυτή την κάρτα. Βλέπετε έχω στολίσει, δεν το έχετε ξαναδεί. Αυτό είναι το μόνο χριστουγεννιάτικο που μπορώ να βγάλω. Γιατί όλα έχουν εξαφανιστεί. Και είναι, όχι, θα κάνω πρώτα για το... Κάνω πρώτα για τον δίδυμο, ναι. Λοιπόν, αυτή η κάρτα μας βγάζει το 5, βγάζει την αλλαγή και την πρόκληση, όπως έχετε ακούσει όσοι με παρακολουθείτε. Και να πω τώρα από την αρχή ότι αν δεν σας ταιριάζει, μην προσπαθήσετε να ταιριάξετε το reading, ότι και καλά αυτό συμβαίνει. Πάει να πει ότι δεν είναι για σας. Και έχουμε τον εφευρέτη. Ο δίδυμος φαίνεται λοιπόν ότι ψάχνεται, ότι νιώθει την ανάγκη να βρει αυτό το κάτι το μοναδικό. Σκέφτεται το μέλλον του, πειραματίζεται με το μέλλον του το πώς θα προχωρήσει. Θέλει να κάνει αυτά τα καινούρια πράγματα, να αλλάξει, γιατί φαίνεται να νιώθει ότι είναι σε τέλμα. Και να δούμε με τι έχει να κάνει με αυτό. Πάνω σε τι πρόκειται, αν είναι για τη δουλειά του. Και έχουμε τον Magician ανάποδο, δεν μ' αρέσει όπως ξεκινάμε. Έχουμε τον μάγο ανάποδα, που σημαίνει χειραγώγηση, σημαίνει ότι δεν χρησιμοποιεί σωστά όλα τα εργαλεία, τα χαρίσματα που έχει. Έχει με τη δύναμη της θέλησης, αλλά αυτό δεν χρησιμοποιεί σωστά τα εργαλεία του, προσπαθεί να χειραγωγήσει, να εκμεταλλευτεί κόσμο. Είναι μια κάρτα που δεν μου αρέσει, δεν είναι αξιόπιστος, δεν είναι μέσα στην... δεν έχει αυτή την ακεραιότητα και μάλλον επειδή δεν μπορεί να έχει καινούριες ιδέες, κάτι, έχει κολλήσει, θα προσπαθήσει να αντιγράψει το γνωστό copyright. Κάτι τέτοιο μου έρχεται. Παίζει και ένα τρίγωνο εδώ.
την καλή του και κάποιο άλλο άτομο, ή μπορεί το τρίτο άτομο θεωρητικά να είναι η δίδυμη φλόγα του, να είναι ακόμα να τον απασχολεί αυτό. Το τρία των κυπέλων ανάποδα, ενώ όρθιο δείχνει την συνεργασία. Το τρία των κυπέλων ανάποδα δείχνει αυτό που είπα, ένα τρίτο πρόσωπο, θα το δούμε και στην πορεία, αλλά μπορεί να είναι και ψηλοαπομόνωση, να μην θέλει να έρθει σε επαφή με φίλους και τα λοιπά, αλλά τώρα λόγω των ημερών δεν νομίζω ότι δεν θα το αποφύγει αυτό. Και βλέπω κάτω έχω τη δικαιοσύνη ανάποδα και με τραβάει πολύ έντονα να πω γι' αυτό εδώ, δεν την έχω τραβήξει. Η ανάποδα είναι και είναι πάλι η ανετοιμότητα, η ατιμία, η έλλειψη υπευθυνότητας. Δεν έχει βρει την ισορροπία που χρειάζεται για να κάνει αυτό που θέλει. Και στραβήξουμε από εδώ. Να δούμε πρώτα για το Magician ανάποδα κάτι να μας εξηγήσει, για να καταλάβω γιατί μου ήρθε επιθυμία να κάνω ένα reading σήμερα. Και έχουμε δύο κάρτες. Την όρθιες. Την βασίλισσα των ράβδων και το Wheel of Fortune. Ταρά! Λοιπόν, η βασίλισσα των ράβδων είναι αγαπημένη μου βασίλισσα, όπως ξέρετε. Είναι της φωτιάς, είναι ανεξάρτητη, έχει πάθος, έχει τη δύναμη, καλά που βέβαια όλες έχουν. Είναι όρθια, που μ' αρέσει, ακολουθεί τη διαίσθησή της. Έχει τα λιοντάρια, δηλαδή έχει αυτή τη δύναμη, μου βγάζει τη δύναμη που είναι η βασίλισσα που δεν την ενδιαφέρει τι θα πούνε οι άλλοι. Κοιτάζει τον εαυτό της και πώς θα εξελιχθεί. Κοιτάζει, βλέπετε, μπροστά στο μέλλον άνετα. Έχει τον ηλίανθο που κρατάει, έχει την ισορροπία αρσενικής και θηλυκής ενέργειας. Έχει το όραμα. Έχει την αλήθεια, βέβαια είναι και η βασίλισσα των σπαθιών της αλήθειας, αλλά αυτό μου βγαίνει από τώρα. Είναι αληθινή σε αυτό που είναι αυθεντική. Έχει αυτοπεποίθηση, είναι δημιουργική και φαίνεται να είναι και η επιθυμία του δίδυμου. Και εμένα μου βγαίνει πολύ ότι είναι η δίδυμη φλόγα του, που θεωρεί ότι είναι η βασίλισσα των ράβδων. Και αυτό που θέλει λοιπόν να βρει αυτές τις ιδέες, παρόλο που είναι ακόμα σε άλλη σχέση, έχει να κάνει με τη δίδυμη φλόγα του, μου έρχεται, αλλά θα σπάρω και τις μικρές, οι οποίες όμως δεν τις έχω ανακατέψει. Και θέλει να γυρίσει τα πράγματα, να εξελιχθούν τα πράγματα.
ευίωνα, ας πούμε, αίσια να αλλάξει η ρότα από εκεί που έβγαινε παλιά, θυμάστε το Wheel of Fortune, ανάποδα, να γυρίσει τον τροχό που λένε, ώστε να μπορέσει να έρθει σε επαφή με τη βασίλισσα των ράβδων. Και ξέχασα να κλείσω εδώ τις ειδοποιήσεις και μου έρχονται διάφορα, ελπίζω να μην ακούγονται. Να δούμε ποιος είναι ο απότερος στόχος, λοιπόν, που θέλει να βρει τη καινούργια του τρόπο αυτόν. Ακριβώς. Λοιπόν, θέλει να κάνει ένα καινούριο ξεκίνημα εδώ. Με το full όρθιο θέλει να κάνει, να ξαναβρει αυτή η σχέση εισαγωγικά την αθωότητα. Είναι το ελεύθερο πνεύμα που είπαμε ότι είναι του Αγίου Ελευθέρου σήμερα και της μητέρας του της Άνθιας. Είναι και η ανάληψη κινδύνου να το πάρει, ότι εγώ θα το προσπαθήσω και όπου βγει. Και ας δούμε για το Three of Cups, τι παίζει με αυτό. Ότι τις έχω ήδη ανακατέψει. Για να δούμε αν το έπιασα σωστά. Στο πάτωμα. Και ωραία. Λοιπόν, με αυτό το τρίτο πρόσωπο που είναι μαζί, τα διέλυσε εδώ όλα, γιατί θέλει να κάνουμε και γυμναστική μαζί. Εδώ η καρδιά του και γι' αυτό το τρίτο πρόσωπο είπα πριν ότι μπορεί να είναι η δίδυμη φλόγα, αλλά βλέπουμε όχι, δεν είναι. Είναι για τη σχέση που έχει. Μου έρχεται τώρα ξεκάθαρα, που ανοίγουμε και άλλα χαρτιά. Έχει κλείσει λοιπόν την καρδιά του. Καρδιά του βασικά δεν είναι και πολύ καινούριο αυτό το reading. Δεν λέει πράγματα μέχρι στιγμής συνταρακτικά κάτι να έχει αλλάξει. Είναι κλειστή η καρδιά του, αλλά στηρίζεται στην οικονομική ασφάλεια. Φοβάται να αλλάξει με το θάνατο από πίσω. Φοβάται να αλλάξει αυτή την κατάσταση. Φοβάται ότι έχει να χάσει αυτή την οικονομική σταθερότητα, ότι θα έχει οικονομική απώλεια με αυτό, αν χωρίς, θέλει να μείνει εκεί που είναι. Και τι άλλο συμβαίνει με αυτό το πρόσωπο. Βγήκε και την έχασε. Έλα. Βγήκε αυτό ότι δεν έχει όραμα το δύο των ράβδων ανάποδα, ότι δεν έχει όραμα για το μέλλον και αισθάνεται κολλημένος. Πάρτα, νάτα. Και δεν υπάρχει ερωτική έλξη. Υπάρχει σεξουαλική χεραγώγηση, τέλος πάντων. Δεν μ' αρέσει καθόλου, δηλαδή όσο την αγαπώ αυτή τη βασίλισσα όρθια. Ναι, λοιπόν, ο Δίδυμος, όπως ξέρετε, όσοι μπορείτε να ταυτιστείτε, γιατί υπάρχει και άλλο κύμα τώρα, διάλεξε να είναι με κάποια άλλη, δεν ξέρω αν έχει αλλάξει την πορεία, η οποία δεν είναι η δίδυμη φλόγα, απλά. Δεν έχει την ποιότητα που έχει η δίδυμη φλόγα, που είναι, ας πούμε, το θεϊκό του συμπλήρωμα. Είναι αυτή που θα τον έλκει. Αλήθεια. Έχουμε τώρα εσωτερική συνομιλία.
να μην τα λέω αυτά, ναι. Δεν είναι το λένε θεϊκό συμπλήρωμα που λένε για τις δίδυμες φλόγες. Είμαστε αντίθετοι, αλλά έλκει ο ένας στον άλλον και θα κάνω και κάποιο βίντεο, μου έρχεται, για αυτές τις δίδυμες φλόγες που τώρα έχουν ανακαλύψει τι τους συμβαίνει. Εδώ λοιπόν ήταν με μια γυναίκα που τον χειραγωγούσε, είναι ακόμα με μια γυναίκα που χρησιμοποιεί τη σεξουαλικότητά της για να πετύχει ό,τι θέλει να πετύχει. Αυτό που λένε για αυτό που σέρνει και τα καράβια. Είναι απαιτητική. Βέβαια παίζει σε αυτή την κάρτα στο ανάποδο να είναι και τροπαλή. Δεν μου βγαίνει καθόλου ότι είναι τροπαλή. Μου φαίνεται ότι το παίζει τροπαλή. Είναι το αντίθετο ακριβώς όπως μου έρχεται. Μπορεί δηλαδή να έχει κάποια στοιχεία από τη βασίλισσα των ράβδων, όπως τη θέλει, αλλά δεν τα χρησιμοποιεί τη χειραγώγηση. Την έχασε εκείνη τη λέξη που ήθελα να πω. Χρησιμοποιεί τη χειραγώγηση, δεν είναι αυθεντική. Μπράβο, το βρήκα. Δεν είναι αυθεντική. Χρησιμοποιεί μηχανισμούς διάφορους και έτσι λοιπόν βρίσκεται σε αυτό το κόλλημα ο δίδυμος. Τώρα, επειδή δεν έχω προετοιμαστεί καλά, να δω τι χώρο έχω και τα λοιπά, γιατί μου έρχεται να το πάω παρακάτω και θα είναι πολύ μεγάλο το reading, θα το κάνω αφού ξεκίνησα μια άλλη φορά και θα κοιτάξω να δω δηλαδή τι ακριβώς αισθάνεται. Εδώ απλώς αυτό που βγάζει αυτό το reading είναι ότι επιθυμεί να είναι με αυτή τη γυναίκα ή το πρόσωπο, να πω καλύτερα, που τον έλκει το δίδυμο, δηλαδή με την αρσενική ενέργεια, ξαναλέω. Θέλει να κάνει ένα καινούριο ξεκίνημα, να βρει τρόπους. Δεν σταματάει αυτό που έχει ήδη, αυτή τη σχέση που έχει, γιατί φοβάται ότι θα χάσει οικονομικά, θα χάσει τη σταθερότητα, θα αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα ριζικά. Και σε άλλο θα ρωτήσω, θα κάνω αυτό που κάνω συνήθως, τι κρύβει και τα λοιπά. Και ας δούμε τι έχουμε εδώ. Και έχουμε το κρύβει το 29, που θυμίζω μου έρχεται και η ψυχή. Και μας βγάζει και το 11. Και το μήνυμα που του βγάζει εδώ λέει να μην βιάζεις τόσο πολύ σε αυτό που θέλεις να κάνεις. Η καρδιά χρειάζεται να ανοίξει. Έχει κλειστό το τσάκρα της καρδιάς, η δυσλειτουργεί, ας πούμε, και βέβαια έχει θέμα με αυτό γιατί δεν κάνει αυτό που θέλει. Η ελευθερία είναι η έλευση προς στον έρωτα, έρος, αυτό που να πας εκεί όπου αγαπάς, και πραγματικά δεν το έχει, γιατί παίζει και από εδώ και από εκεί. Η καρδιά σου γνωρίζει αυτό που το εγώ σου αρνείται να μάθει. Εδώ χρειάζεται να κάνεις υπομονή, του λέει η κάρτα, να κάνεις υπομονή, να περιμένεις, να πηγαίνεις αργά, λες και πήγαινε γρήγορα, και να εμπιστευθείς και
Εγώ θα έλεγα να ακούσεις τι έχει να σου πει το πνεύμα μέσω του διαλογισμού, να επενδύσεις στο διαλογισμό, αλλά θα έλεγα και στις ασκήσεις αναπνοής, στη πραναγιάμα όπως ξέρετε, που κάνουν θαύματα πραγματικά. Για να φτάσει λοιπόν εδώ, όπως ξέρουμε, το λουλούδι του Λότου, το άνθος του Λωτού, του Λότου, ε, έχει τις ρίζες σου μέσα στη λάσπη. Μπορεί να είναι ένα πανέμορφο λουλούδι, αλλά έχει και τη σκοτεινή πλευρά, που όμως του χρειάζεται για να αναπτυχθεί και να ανοίξει τα πέταλά του και να ανθίσει, μιας και είναι η μέρα. Και αυτό χρειάζεται λοιπόν, να βγει από αυτή τη μαυρίλα που είναι, να χρησιμοποιήσει αυτά που έμαθε για να μπορέσει να αναπνεύσει ελεύθερα, να είναι ελεύθερα αυτός που πραγματικά είναι, χωρίς να φοράει μάσκες, χωρίς να φοβάται να χάσει, γιατί όταν είσαι στο θεϊκό δρόμο, ο Θεός σε στηρίζει και σου παρέχει αυτά που χρειάζεσαι. Όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Ο Δίδυμος φαίνεται ότι δεν το έχει μάθει ακόμα αυτό το μάθημα που έχει να μάθει με τη καρμική. Και ας πάμε στη θηλυκή ενέργεια και να δούμε τι κοινά έχουμε. Αν υπάρχει κάποιο καθρέφτισμα. Η θηλυκή ενέργεια. Έχουμε το 3 για τη θηλυκή ενέργεια. Και έχουμε την περσόνα που είναι το πέπλο όταν πέφτει βασικά είναι ανάποδα και συνήθως στο βιβλίο λένε ότι φόβος μην πέσει, βέβαια δεν ξέρω και αν ακριβώς ανάποδα έτσι όπως έπεσε, αν είναι όρθια. Αλλά θα το δούμε στην πορεία, γιατί είναι είναι ο ηθοποιός, λέει, εντός μας. Ότι μεταμφιεζόμαστε, παίζουμε ένα ρόλο. Εμένα αυτό δεν μου βγαίνει αρνητικό, το ότι παίζουμε ένα ρόλο. Ξέρω πολύ καλά ότι δεν παίζει ρόλο η δίδυμη. Ότι έχει αυτή, ενώ όλοι παίζουν ρόλους, να πληγώνεται ή να έχει πληγωθεί, να πω, καλύτερα στο παρελθόν, από άτομα αυτά που ταυτίζονταν τόσο πολύ με το ρόλο. Και φαίνεται σαν αρνητικό ανάποδα, ότι είναι ο δικτάτορας Για μένα βγαίνει θετικό ότι είναι τώρα, σήμερα, σε αυτό το reading, ότι δεν έχει μάσκα, ότι δεν έχει αυτό το προσωπείο, ότι θέλει να δημιουργήσει με το 3, ότι είναι η αυτοκράτηρα. Αυτό μου βγαίνει τώρα. Άμα δεν το έχετε ακούσει αλλιώς reading, αλλιώς θα το ακούσετε. Ο δικτάτορας μου βγαίνει, αν πάρω την ερμηνεία όπως τη λέει ο Γιούγκ, ότι θέλει να επιβάλλει τον τρόπο το δικό της, θέλει να επιβάλλει όχι να επιβάλλει αναγκαστικά στους άλλους, θέλει να έχει τη ζωή που θέλει να έχει, την ποιότητα ζωής. Και δεν εννοώ για χρήματα, να έχει την ησυχία της, να κάνει αυτό που θέλει να κάνει, να έχει την ελευθερία της που μου βγαίνει σήμερα πολύ. Δεν μου βγαίνει λοιπόν αρνητικό, αλλά ας δούμε στην πορεία αν είμαι μέσα. Λοιπόν,
έχουμε εδώ τον πύργο και τον Page of Voices. Λοιπόν, αυτό ακριβώς εμένα δεν μου φαίνεται αρνητικό. Για να δω και στο βιβλίο αν λέει κάτι άλλο. Γιατί με το Tower, που είναι... Ναι, εγώ αισθάνομαι ότι είναι πραγματικά απελευθερωμένη από το εξωτερικό πρόσωπο. Γι' αυτό είπα και από την αρχή I am that I am, εγώ με αυτό που είμαι. Με τον πύργο έχει κρεμίσει, έχει καταφέρει και έχει κρεμίσει αυτά που του ενοχλούν, άρα μπορεί να βγαίνει και ο δικτάτορας, να θεωρείται ο δικτάτορας, γιατί αυτή τη λέξη χρησιμοποιούν. Εγώ θα έλεγα αυτός που θέλει να επιβάλλει, όχι αναγκαστικά στους άλλους, τη ζωή του, να έχει τη ζωή που επιθυμεί. Και ναι, εδώ λέω για τον εαυτό μου, γιατί είμαι μια χαρά. Ακριβώς επειδή έχω χρησιμοποιήσει με το Tower το 16, το 7, χρησιμοποιώ την πνευματικότητά μου καταρρίπτοντας όλα αυτά τα ψεύτικα, γιατί ο πύργος είναι μια θετική κατάρρευση για μένα, γιατί πέφτουν αυτά που έχω ξαναπεί είναι σε σαθρά θεμέλια. Και τι προτιμά τον ακόλουθο των φωνών, των ξυφών δηλαδή, που θέλει να επικοινωνήσει, αν θέλει, αυτή τη στιγμή, κυρίως επενδύει στη μάθηση, θέλει να μάθει ακριβώς την αλήθεια, αυτό που είναι πίσω από την προσωπικότητα, από την περσόνα, πίσω από τη μάσκα, να μάθει την αλήθεια. Αυτό μου βγαίνει. Συγχωρέστε με οι υπόλοιποι που διαβάζετε, που κάνετε ταρό, κάνετε reading. Ότι λέω ότι θέλω, αυτό μου βγαίνει να πω, ότι δεν είναι αρνητική αυτή η κάρτα. Δεν ξέρω κατά πόσο θέλει να επικοινωνήσει, αλλά σίγουρα θέλει. Έχει φορέσει εδώ, τι δείχνω, θα το γυρίσω λίγο. Εδώ θέλει να μάθει την ανώτερη αλήθεια, είναι πάνω από τα βουνά, όπως βλέπετε εκεί, με τη κάρτα, και ακριβώς βλέπει κάτω εδώ, αν βλέπετε, που είναι εδώ είναι μια φιγούρα, φοράει τα μάτια, τα γυαλιά καθαρά από φίλτρα και μπορεί να δει ποια πραγματικά είναι αυτή η φιγούρα, ποια είναι πραγματικά τα χρώματά τους που εδώ κρύβονται πίσω από μια μαύρη αμφίεση, με τη δύναμη της αγάπης. Εδώ με το ροζ βλέπει με τα καθαρά της γυαλιά και με την έμπνευση που παίρνει, και όπως έχει ανοιχτό εδώ το crown chakra και δέχεται αυτά που δέχεται από ψηλά, wow, ωραία μου πήγε, μάλλον αυτό ήθελα. Γι' αυτό ήταν αυτό το reading. Μπορεί να δει πιο καθαρά με αυτή την αλήθεια που παίρνει. Οι άλλες φιγούρες δεν μου λένε τίποτα. Δεν έχω να σχολιάσω τίποτα. Τώρα, σε άλλο reading μπορεί. Εδώ μου βγαίνει αυτό, ότι έχει βάλει τα γυαλιά, ακριβώς σκέφτεται καθαρά, χωρίς φίλτρα, και μπορεί να και βλέπει το πραγματικό του σε αυτό. Και επίσης αισθάνεται ασφαλής, άνετη, και ίσως να θελήσει να επικοινωνήσει αυτά που μαθαίνει, γιατί αναγνωρίζει ότι είναι σε φάση μάθησης ακόμα, που εντάξει δεν σταματάει ποτέ ούτως ή άλλως. Και αυτό ακόλουθος των σπαθιών έχει την τιμιότητα. Μιλάει πολύ, όπως μιλάω εγώ τώρα. Έχει
νέες ιδέες και προσπαθεί να έχει, αλλά έχει και την επιθυμία να μάθει καινούργια πράγματα. Και αισθάνεται αυτή την νεανικότητα, αισθάνεται ότι ακόμα έχω πολλά. Και αυτό δεν σταματά, γιατί όσο πιο πολλά μαθαίνεις, όσα πιο πολλά ερωτήματα σου δημιουργούνται και είναι αυτός ο κύκλος, τέλος πάντων. Αλλά σε αυτή τη φάση βρίσκεται τώρα η δίδυμη, που ξαναλέω εδώ, δεν τσιμπά με τις μάσκες και τους ρόλους, γιατί ξέρει ποια είναι. Και ναι, και αυτό που θέλει να επικοινωνήσει, επειδή θέλει να το κάνει καλά, θέλει να δημιουργήσει με το 3, δεν θέλει να δημιουργήσει με το 3 ανάποδα, ας πούμε, θέλει να το κάνει καλά. Και ακολουθώντας τη πνευματικότητα αυτή που έχει, είναι και μια πρόκληση βέβαια, ναι. Και ίσως να σκέφτεται ότι θα καταρρεύσουν κάποια πράγματα με αυτά που έχει να πει, με αυτά τα καινούρια, σε εισαγωγικά, που έχει να μάθει, αν θελήσει να μοιραστεί. Ίσως παίζει και αυτό. Αλλά ας τραβήξουμε και από εδώ. Έχω βάλει τις κάρτες τώρα, τις έχω βάλει ανάποδα. Συνήθως χρησιμοποιώ τις άλλες κάρτες για το δίδυμο, αλλά μου βγήκε το after να χρησιμοποιήσω στην αρσενική ενέργεια και το new vision για τη θηλυκή ενέργεια. Και βγαίνει πάλι η βασίλισσα των ράβδων, λοιπόν. Θέλει να επενδύσει στον εαυτό της, θέλει να είναι επιχειρηματίας, που δεν μου βγήκε στο προηγούμενο, όπως είδατε. Θέλει να επενδύσει, θέλει να μοιράσει αυτά που ξέρει, αυτά που έχει με τους νεότερους, ας πούμε. Είναι πάλι εδώ μέσα στην αγάπη, το βλέπετε. Το καλάθι της έχει την αυθονία και με αγάπη χαϊδεύει την κοπέλα που είναι μπροστά της, γιατί την ακούει προσεκτικά. Και αυτά βλέπουμε τι παίζει πίσω από τη βασίλισσα των ράβδων, τι μας δείχνει εδώ. Και φοράει αυτό το καπέλο που μου δείχνει τώρα ότι έχει γίνει σαν μανιτάρι το crown. Το crown chakra, το τσάκρα της κεφαλής, ότι έχει συσσωρεύσει, ας πούμε, την σοφία αυτή και χαμογελάει, είναι άνετη. Και θέλει να μοιραστεί, είναι αυθεντική, θέλει να μοιραστεί αυτά που έχει. Γι' αυτό, ναι, καλά το πήγα από την αρχή, δεν μου είναι αρνητική αυτή η κάρτα του 3 ανάποδα, όπως αν θα διαβάζατε την περιγραφή της κάρτας. Για να δούμε. Σκρατάω ανάποδα. Τι βλέπει. Και έχουμε 2 κάρτες. Και όμως, κυρίες και κύριοι, να ήθελα να το κανονίσω αυτό, δεν θα μπορούσα. Αυτό που βλέπει ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να δημιουργήσει με το δίδυμο έτσι όπως είναι, γιατί είναι ξεκάθαρο εδώ, έτσι, είναι ο magician που βγήκε εδώ θα τα κάνω όλα χάλια, που βγήκε ανάποδα, μας ξαναβγαίνει εδώ. Είδα το χέρι μου, μάλλον, δεν ξέρω τι έκανα. Μας ξαναβγαίνει εδώ ότι δεν θέλει δεν είναι σε φάση να δημιουργήσει τώρα κάτι
με τον δίδυμο που εκφράστηκε ήδη με το Magician ανάποδα και τη μαϊμού του εδώ που βλέπετε. Το ξέρετε το θέμα μου της μαϊμούρης. Όσοι με παρακολουθείτε από παλιά. Και έχουμε εδώ αυτά τα τριάρια. Δεν θέλει να χρησιμοποιήσει κάτι που... Τώρα πώς θα το πω αυτό. Γήινο. Δηλαδή που θα έχει να κάνει με την ανθρώπινη... Θέλει να δημιουργήσει κάτι που θα είναι πραγματικά συνδημιουργία με το Θεό, γιατί εδώ στο όρθιο χτίζουν ένα καθεδρικό ναό και δεν θέλει να αυτό που είπαμε το δίδυμο, αλλά και ως επέκταση δεν θέλει να χρησιμοποιήσει χειραγώγηση, δεν θέλει να γίνει η showwoman ή ο showman, ας πούμε, που θα κάνει την παράσταση με τα μαγικά του και θα έχει το μαϊμού βοηθό από πίσω. Τα βλέπει αυτά με αυτή την κάρτα. Βλέπει το παιχνίδι, μπορεί να δει, βλέπει τους ρόλους. Και δεν είναι κακό, γιατί έχω ολόκληρη συζήτηση εδώ με το δάσκαλό μου για τους ρόλους και έτσι μου αποκαλύφθηκε ότι ναι, ερχόμαστε, όπως έχει πει και ο Σέξπιρ, ότι είναι η σκηνή, είναι αυτό ένα θέατρο που παίζουμε και ποιο είναι το δικό μας κομμάτι εδώ. Το δικό μας κομμάτι δεν είναι να παίξουμε το ρόλο, δηλαδή με βάλαν στο ρόλο του κακού, εγώ πρέπει να κάνω το κακό, και καλά. Η ελεύθερη βούληση είναι εκεί, στο πώς θα το κάνουμε. Δηλαδή, αν μας έχουν οδηγήσει στο να κάνουμε το κακό και λες η μοίρα, ξέρω εγώ, μου τα έφερε έτσι ή με ανάγκασαν ή οτιδήποτε, εκεί είναι η ελεύθερη βούληση. Τι θα κάνεις, πώς θα το παίξεις αυτό το ρόλο, θα τον ακολουθήσεις ή θα το γυρίσεις. Αυτό μου έρχεται να πω για εδώ. Το δεν είναι το δικό μου. Ούτε ή άλλως. Και ας δούμε ποιο είναι το μήνυμα. Ας γυρίσουμε στη θηλυκή ενέργεια. Τις καρτούλες. Δεν θέλω να πάρω άλλες. Ας δούμε τη συμβουλή μάλλον. Το μήνυμα το πήρα. Λοιπόν, έχει να κάνει αυτό το reading έτσι αποσπασματικά στο πώς είναι, σε ποια φάση είναι ο δίδυμος ή η δίδυμη. Και θα κάνω κάποιο άλλο με το τι σκέφτεται ο καθένας από αυτούς, αλλά βλέπουμε ότι η δίδυμη πάει καλά, γιατί περίμενα κάτι άλλο, δηλαδή. Παρόλο που δεν έχει μεγάλη αρκάνα, κάτι συνταρακτικό, μου είναι ξεκάθαρο το μήνυμα. Αλλά ας δούμε τη συμβουλή. Τι θέλει να μας πει. Ούψ. Για να δούμε. Το 27. Το Exchanging Gifts ανάποδα. Τι είπα. 27, ναι. Λοιπόν, γενικότερα αυτό έχει να κάνει με το μοίρασμα, το πάρε δώσε. Έχει να κάνει με Μου φαίνεται ότι είναι θετικό. Βασικά θετικά είναι και τα δύο οι συμβουλές. Να προσέχεις λοιπόν για το τι εύχεσαι, γιατί μπορεί αυτό που εύχεσαι να το λάβεις, μπορεί να βρεθεί σε κάποια κατάσταση που δεν σου αρέσει
Εδώ λέει ίσως να... Ω! Μου ήρθε αρχικά να πω ότι να προσέχετε τα δώρα που θέλουν να σας κάνουν, ότι ίσως πώς προέρχονται, ποιο είναι το κίνητρο, αν ένα νούμερο, ένα εργαλείο για τη χειραγώγηση είναι αυτό το δώρο, ένα δώρο που το κάνουν και σε διάφορες, άμα έχετε διαβάσει, κάποιος που θέλει να σας κερδίσει, δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα τον τίτλο του βιβλίου, που έλεγε για αυτούς από το, που για τους Χάρη Κρίσινα που θέλανε να κερδίσουν τη συμμετοχή στην οικονομική σου υποστήριξη και πρώτα σου δίνανε τα λουλούδια και ένα τριαντάφυλλο και μετά ζητάγανε, αλλά κάτι αντίστοιχο κάνανε και αυτοί στο μοναστηράκι και όχι μόνο, και σε άλλες χώρες το είδα και μου κάνει εντύπωση, λέει, είναι σύστημα, που σου δίνουν το βραχιολάκι, ας πούμε, και σου λέει δώσε κάτι, ενώ στην αρχή στο κάνει δώρο επειδή σε συμπάθησε, γιατί σε ήξερε και από χθες. Σου λέει πάρει το βραχιολάκι και μετά σου λέει μα δώσε μου κάτι, ξέρω εγώ και τέτοια. Αυτό μου ήρθε εμένα αρχικά, ότι πρόσεχε αυτό, ποιο είναι το κίνητρο πίσω από τα δώρα που τώρα υποτίθεται ότι δίνουν περισσότερο τα Χριστούγεννα. Επίσης, να προσέχεις αν εσύ είσαι ο μόνος που δίνει. Εδώ λοιπόν που θέλει να δημιουργήσει αυτό, την αυτοκρατορία της, η βασίλισσα των Ράβδων, θέλει να δώσει αυτά που θέλει να δώσει, αλλά λέει πρόσεχε να υπάρχει κάποια ανταλλαγή, μην μπεις στο ρόλο του θύματος και είσαι το άτομο που μόνο δίνει. Και ότι μπορείς να το χειριστείς αυτό. Μάλιστα. Εδώ λοιπόν θα πω για τη φιλενάδα μου που με μάλωσε, ας πούμε, γιατί αυτά που ήθελα να κάνω, θέλω να κάνω κάποια πράγματα και θέλω να τα δώσω δωρεάν και με πίεζε ότι ναι, πρέπει να υπάρχει ανταλλαγή, ότι δεν μπορείς να τα δίνεις όλα και μάλλον αυτό το μήνυμα συνεχίζει, ότι πρόσεχε μην μπει στο ρόλο του θύματος. Ότι γενικά πρέπει να υπάρχει ανταλλαγή ενέργειας, ακόμα και οι Ascended Masters όταν επικοινωνούν μαζί μας, δεν θέλει να σε ψωνίσει, να σε κάνει να ψωνιστείς ότι είσαι ανώτερη ή έχεις... Ό,τι χάρισμα έχεις, πρέπει να, ακριβώς που λέγεται χάρισμα, πρέπει να το χρησιμοποιείς για το καλό όλων. Και σου δίνουν αυτή την ενέργεια γιατί περιμένουν ότι εσύ θα την επιστρέψεις. Και την επιστρέφεις με τόκο. Δίνοντας και παίρνοντας. Τώρα μου έρχονται εικόνες τέτοια από τα προσωπικά, γι' αυτό σταματάω, μάλλον θα πρέπει να κάνω edit και να το σταματήσω και να δω αν υπάρχει ένα μήνυμα που να είναι κοινό, μου ήρθε τώρα, που να είναι κοινό και για την αρσενική και για τη θηλυκή ενέργεια. Τι θα μπορούσε να μας πει και στους δύο. Και έχουμε το TikTok. Το 30. Λοιπόν, αυτό έχει να κάνει με το θεϊκό, το divine timing που λένε, το θεϊκό
χρόνο. Πρώτα απ' όλα, λοιπόν, αυτό νόμιζα θα το πω σε άλλο βίντεο, αλλά αφού βγήκε τώρα θα το πω. Είναι ο θεϊκός χρόνος με το 30. Το 3 που είδαμε εδώ ότι να δημιουργήσω, να μην δημιουργήσω, δεν θέλω να δημιουργήσω με το δίδυμο, αλλά στο 3D, αλλά ούτως ή άλλως δημιουργείται. Ο σκοπός δεν είναι να κάνετε σχέση με το δίδυμο, το λέω τώρα, για τη δίδυμη. Αν νομίζατε ότι αποτύχατε, ότι επειδή δεν κάνατε σχέση και ότι ο σκοπός σας είναι, γιατί έτσι λένε αυτοί που βγάζουν λεφτά από τις δίδυμες φλόγες με αυτόν τον τρόπο, ότι όταν θα είστε μαζί θα δημιουργήσετε και θα κάνετε. Λοιπόν, ήδη δημιουργείτε μαζί, ήδη κάνετε το ότι είναι πίσω, φαίνεται ότι είναι πίσω ο δίδυμος, δεν πάει να πει ότι είναι καλύτερη η δίδυμη, αλλά για να το πω χοντρικά, έχει θυσιαστεί ο δίδυμος, όπως έχω πει σε παλιότερο βίντεο. Ο ένας, όπως ακριβώς και την είδα και πήγα, έχουμε την ενέργεια που ανεβαίνει και κατεβαίνει. Εμείς κάνουμε αυτό που κάνουμε και η δίδυμη φλόγα με την αρσενική ενέργεια το γιώνει. Δημιουργείται ούτως ή άλλως, ο χρόνος δεν υπάρχει, αυτό λέει αυτό το χαρτί, δεν υπάρχει πραγματικά, είναι πολύ λίγος ο χρόνος που θα περάσουμε εδώ και πρέπει να δώσουμε τον καλύτερό μας εαυτό, όπως είμαστε, ας μην είμαστε σε σχέση με τη δίδυμη φλόγα μας,